Έλληνες, βρισκόμαστε σε μια δύσκολη για την πατρίδα μας περίοδο και απέναντί μας βρίσκονται προδότες που υπόσχονται να μας σώσουν όλο και περισσότερο, όμως με τις επιλογές τους δεσμεύουν με υποχρεώσεις στην πατρίδα μας, εμάς και τις γενιές που θα ακολουθήσουν. Δεν έχουμε άλλη επιλογή. Πρέπει να δράσουμε. Πρέπει να αγωνιστούμε ενάντια σε όλους αυτούς που πρόδωσαν τις προσδοκίες και την τιμή ενός ολόκληρου έθνους. Πρέπει ξανά η πατρίδα μας από τα χέρια κλεφτών και απατεώνων να περάσει στα χέρια Ελλήνων με αξιοπρέπεια και τιμή. Είναι αναφέροντο δικαίωμα και ύψιστη υποχρέωση να διατηρήσουμε την εθνική μας ταυτότητα, την κοινωνική συνοχή και την αρτιότητα της πατρίδας μας στα χέρια εκείνων που σκέπτονται και δρούν υπερφύσεως πατρίδας και οικογένειας. Και όταν μιλάμε για Ελλάδα, δεν εννοούμε τον ορυκτό ή φυσικό πλούτο, αλλά κυρίως τις ελληνικές αξίες που διατηρήθηκαν όλους αυτούς τους αιώνες με τους αγώνες και θυσίες Ελλήνων. Μόνο ένα εθνικιστικό κράτος μπορεί να εγγυηθεί τη διατήρηση όλων αυτών. Μόνο ένα εθνικιστικό κράτος μπορεί να εγγυηθεί αδέσμευτη πολιτική διοίκηση και εθνική κυριαρχία, δημόσια τάξη και ασφάλεια. Μόνο ένα εθνικιστικό κράτος μπορεί να εγγυηθεί τη συνέχιση του ελληνικού πολιτισμού. Συναγωνίστριες και συναγωνιστές, η Χρυσή Αυγή αποτελεί το πιο ζωντανό κίνημα που γνώρισε ποτέ η Ελλάδα. Η Χρυσή Αυγή απόδειξε σε όλους ότι ο μύθος του Φοίνικα μπορεί να ξανατουζωντανεύσει στην Ελλάδα. Ο ελληνισμός μπορεί να αναγεννηθεί μέσα από τα συντρίμμια και τις τάχτες που αφήνει πίσω του το σάπιο πολιτικό κατεστημένο της μεταπολίτευσης που καταραίει. Μας κάνουν πόλεμο, διώκοντας και φυλακίζοντας τον αρχηγό και συναγωνιστές που είναι μπροστά σε αυτόν τον αγώνα. Πίστευαν ότι με αυτόν τον τρόπο θα μας κομμάξουν, θα μας λυγίσουν, θα μας διαλύσουν. Μας έκαναν όμως πιο δυνατούς. Η στάση του αρχηγού και των συναγωνιστών έδειξε σε όλους τους Έλληνες αλλά και στην Ευρώπη ότι η Χρυσή Αυγή και το κίνημά μας δεν είναι μόνο ιδέες. Έχει αγωνιστές που γίνονται παραδείγματα και με τη στάση τους εμπνέουν και άλλους να συνεχίσουν. Δεν πρόκειται να κάνουμε ούτε βήμα πίσω.